Τώρα όσον αφορά το κήρυγμα. Ακούστε με τη γνωστή από τα ιστορικά χρόνια παραγωγή του άφρονος πλουσίου. Τώρα αυτό που λέμε τη γνωστή από τα ιστορικά χρόνια δεν ξέρω με ακριβότητα το λέμε, γιατί τότε ακριβώς το καιρό εκείνο εδιδάσκονται στα σχολεία ευαγγελικές περικοπές, οι οποίες αρωμάτωσαν τη ζωή των μαθητών και μετέπειτα πολιτών. Τώρα δυστυχώς βγάζουμε άνθη, άχρωμα και άοσμα. Πάβουνε αυτά να διδάσκονται, τα θεωρούν περιτά, ακούνε τις εισηγήσεις των σκοτεινών δυνάμεων, οι οποίες υπαγορεύουν τέτοια πράγματα, ακούουν τις εισηγήσεις του διαβόλου, είναι και αυτή υποτακτική του και κολυμπώντας μέσα στο σκότος δεν μπορεί να διακρίνουν το συμφέρον από το βλάχο. Η παραγωγή λοιπόν ομιλεί αυτή περί ενός πλουσίου του οποίου εφόρησε η χώρα. Δηλαδή ήταν πλούσιος και έγινε πλουσιότερος. Η δική μας συλλογική θα έλεγε ότι τι θέλει ο Θεός τώρα και το δίνει σε αυτόν, αφού είχε, του δίνει ακόμη περισσότερα. Όπως καμιά φορά ακούμε ότι πέφτει κάποιο λαχείο σε κάποιον ο οποίος εκπορεί και λέμε δεν έπεφτε σε κάποιο φτωχό. Αυτή είναι βέβαια η λογική ανθρώπινη. Ο Θεός ήθελε να τον στερήσει από προβάσεις και από ψευτοδικαιολογίες επειδή ήταν σκληρός και άσπρωχνος. Και γι' αυτό λοιπόν του έδωσε ακόμη περισσότερα να μην τα χωράνει οι αποθήκες του, ώστε να βιαστεί να κάνει ελεημοσύνη. Θα πει εφόσον εγιώμησαν οι αποθήκες, δεν έχω που να το βάλω, από εκεί που θα μου χαλάσει να το δώσω. Όπως και εμείς καμιά φορά, περσεύονται μερικά πράγματα, λέμε δεν προλαβαίνουμε να τα φάμε, γιατί να τα πετάξουμε, ας τα δώσουμε. Δυστυχώς δεν συμμετείστη αυτός ο άνθρωπος, και τον αντίον έπεσε σε απορία, τι να κάνω, λέει ο φτωχός που δεν έχει, τι να κάνω, λέει και ο πλούσιος που έχει. Και βρήκε επιτέλους τη λύση ότι καθελώνοντας από συνθήκας και μίζω να συγκοδομήσω. Θα χαλάσει δηλαδή τις αποθήκες του και θα με φτιάσει μεγαλύτερες ώστε να χωρούν τα γεννήματα. Και αν τον χρόνο πάλι είχε πάλι εφορία, πάλι θα χαλούσε τα οικοδομήματα και θα έπιανε ακόμα άλλα και αυτό θα γίνεται κάθε χρόνο. Τέλος πάντων αυτό δηλώνει την αφροσύνη. Γιατί και το άλλο που λέγει ότι και θα πει λέει στην ψυχή του μετά ότι η ψυχή μου έχει πολλά αγαθά κείμενα εισέτη πολλά. Αναπάβου φάγε πιέ και εφραίμ. Μα η ψυχή τι θα φάει, καλαμπόκι και στάρι που λες για την ψυχή σου. Η ψυχή είναι πλασμένη για Θεό. Και όταν αυτό λείπει από την ψυχή, ο άνθρωπος είναι ελλιπής, είναι άρρωστος ο άνθρωπος αυτός. Για χίλια καλά να έχει, οτιδήποτε να έχει, ευτυχής δεν λέγεται. Του Κρίσου τα πλούτη να έχει, ευτυχής δεν λέγεται. Η ευτυχία είναι στην καθαρή συνείδηση, εκεί ευρίσκεται και στο πλησίασμα του ανθρώπου κοντά στο Θεό. Αυτός είναι που χαρίζει την πραγματική ευτυχία. Όλες οι άλλες οι ευτυχίες, μα ταξίδια να πας, μα να ξενυχτήσεις και να γλεντήσεις, όλα αυτά τα πράγματα είναι επιδερμικά. Μα μία κομική ταινία να δεις και να σκάσεις τα γέλια και να ψωπήσεις από τα γέλια, όλα αυτά τα πράγματα είναι επιδερμικά. Μέσα τον έσω άνθρωπο, το βάθος δεν το ικανοποιεί. Χρειάζεται ο Θεός. Είπε ότι έχεις πολλά αγαθά κείμενα, εισέτη πολλά. Αυτό το κείμενο εισέτει πολλά, δηλαδή για πολλούς χρόνους έχεις αγαθά. Πώς το εξασφαλίζεις εσύ για τον εαυτό σου, ορίζεις πόσο θα ζήσεις, ξέρεις πόσο θα ζήσεις ή κάνεις το λογαριασμό χωρίς τον ξενοδόχο. Γιατί όταν διαλογίζονται αυτά ακούγεται λέει κάποια φωνή σαυρωτή και του λέει άφρον άφρον τάφτη την ψυχή, την νυχτή την ψυχή σου απαιτούσε από σου. Άδε ετοίμασας, τι νιέστε, αυτά τα οποία ετοίμασες, τι νοστά είναι, αυτή την ψυχή λέει ζητούν την ψυχή σου. Κι τη ζητούν, οι δαίμονες.
Αυτά λοιπόν που ετοίμασες, τι θα τα κάνεις? Ο πλούτος είναι κάτι το οποίο δεν είναι σταθερό. Είναι ένας άπιστος φίλος και μεταπηδά από τον ένα στον άλλο. Πώς λοιπόν υπολογίζεις? Πώς το εξασφαλίζεις εσύ αυτό το πράγμα? Πώς το δένεις? Πλούσιοι επτόχευσαν και επήρασαν. Δεν λέμε στην αρτοπλασία που διαβάζουμε? Ο Θεός κάλεσε ανεβάζεις, κάλεσε κατεβάζει. Εσύ πώς θα θεωροποιήθηκες έτσι ώστε να εξασφαλίσεις και τη μακροζωία σου? Να λοιπόν η αμφροσύνη. Και αυτά λέει παθαίνουν οι άνθρωποι, ο άνθρωπος εκείνος ο οποίος θησαυρίζει για τον εαυτό του και όχι για τον Θεό. Εδώ φαίνεται καθαρά, αγαπητοί μου, με απλοϊκό τρόπο, έχει αυτή την ιδιότητα το Ευαγγέλιο, έχει αυτή την ιδιότητα ο Χριστός μας, με απλότητα να διδάσκεται και να γνωρίζουν όλοι και να μαθαίνουν το μεγάλο πάθος της πλεονεξίας. Το μεγάλο πάθος της πλεονεξίας. Από το οποίο μας έχει ειδοποιήσει ο Κύριος στο Ευαγγέλιο του να φυλάσσεστε από πάσαν πλεονεξία, και ο Απόστολος Παύλος έχει μιλήσει περί αυτού και ονομάζει την πλεονεξία ειδωλολατρία. Γιατί ο άνθρωπος αυτός είναι δοσμένος περισσότερο σε αυτό το πράγμα από οτιδήποτε άλλο. Λατρεύει αυτό, προσκυνάει αυτό, για Θεό του έχει αυτό και στο τέλος καταλήγει αυτός ο άνθρωπος να μην έχει καλό τέλος. Είναι παρατηρημένο αυτό. Και όχι μόνο αυτό. Και όχι μόνο αυτό. Έχουμε σημαδέψει και έχουμε παρατηρήσει ότι χάνει και την πίστη του. Γιατί ακριβώς δεν έχει πίστη. Και αν έχει, είναι μία επιφανειακή πίστη. Η πίστη του είναι πιστεύει σε ένα χιλιάρικο και τα υπόλοιπα. Στην ύλη και στον πλουτισμό. Εκεί είναι η πίστη του. Γι' αυτό στο τέλος λοιπόν που κοσκινίζεται ο άνθρωπος από τον πειρασμό, καταντάει να πεθάνει πολλές φορές ακοινώνητος. Και όπως είπαμε, αλλάζει και πίστη. Μετατίθεται πολλές φορές από το πεδίο το αγωνιστικό που βρίσκεται σε ένα άλλο πεδίο, το οποίο είναι προδοτικό της ορθοδοξίας. Έτσι επιτρέπει ο Θεός. Γι' αυτό λέει η ειδωλολατρία, την πλεονεξία ή τη σεστή ειδωλολατρία. Αλλά καλύτερα περί αυτού θα είναι να μαθητεύσουμε εις τους πόδας των Αγίων Πατέρων και να δούμε τι περί αυτού λέει. Πάντως τονίζω ότι είναι ένα φοβερό πάθος και θα πρέπει όσοι καταλαβαίνουμε ότι το έχουμε να το πετάξουμε από πάνω μας. Οπωσδήποτε να το πετάξουμε από πάνω μας, να κάνουμε προσπάθεια. Η δε θεραπεία ασφαλώς με ένα λόγο είναι η ελεημοσύνη. Γιατί υπάρχουν σκληροί άνθρωποι. Άλλο από τον εαυτό τους δεν δίνουν τίποτα, ούτε νερό στον αγγελό τους που λένε. Θα μετρήσουν το παν. Θα στερήσουν και τον εαυτό τους. Και δεν αφήνουν τίποτα να φύγει. Αυτή λοιπόν η σκληρότηση πρέπει να αποδιωχθεί από πάνω μας, να αποτιναχθεί. Γιατί είναι κάτι το οποίο δεν κάνει τίποτε άλλο παρά να μας αγγίγει την κόλαση. Ας διαβάσουμε λοιπόν μερικές ρίσεις των Αγίων Πατέρων περί αυτού. Λέει χαρακτηριστικά ο Άγιος Χρυσόστομος. Ο πλούτος εστί ήγη μεταπηδώσα. Είναι κάτι λέει, το οποίο μεταπηδάει. Αφετέρου προσέτερον. Από τον ένα στον άλλον, του γάρ θανάτου επισελθόντος, ούτως μεν αφίσταται. Και όταν λέει έρθει ο θάνατος, αυτός μεν λέει απομακρύνεται, ο πλούτος δηλαδή, γιατί ασφαλώς δεν παίρνουμε τίποτα κοντά μας. Όλοι το λένε αυτό και το ξέρουμε. Άλλο αν δεν το εφαρμόνουμε και δεν το πιστεύουμε. Όταν έρθει λοιπόν λέει ο θάνατος, ο πλούτος φεύγει, απομακρύνεται. Επόμενο είναι. Τα δε εξ αυτού κακά, ουδέποτε αφήσατε. Εκείνο όμως τα κακά τα οποία έχει δημιουργήσει θα σε ακολουθήσουν και πέρα του κάτω. Όσο γάρα αν πλουτείς, το σούτο τυαρό τάφτη σε αυτόν υποβάλλεις. Όσον λέει πλουτείς, τόσο βάλεις τον εαυτό σου κάτω από κάποια κατάρα.
Ουδής φιλόχρησος γέγονε ποτέ φιλάνθρωπος ουδέ φιλόχρηστος. Ο πλεονέκτης δηλαδή δεν είναι ούτε φιλάνθρωπος, ούτε φιλόθεος μπορεί να γίνει. Τον εμποδίζει αυτό το πράγμα. Και προς το πλησίον αγάπη και προς τον Θεό αγάπη. Πας ανατέβει των οντών ποιή το κέρδος. Για να κερδίσεις δε ακολουθείς οτιδήποτε είναι αθόρμητο και άδικο. Ουδείς ποτέ του κερδένει χώρος, αλλά του αηλαμβανόμενον ήδη και υπέκαπμα της του πλήρωνος επιθυμίας καθίσταται. Κανένας δε ουδέποτε ουδείς ποτέ του κερδένει χώρος. Δεν υπάρχει χορτασμός, λέει, στο κέρδος. Αλλά εκείνο το οποίο λαμβάνεις και λαμβάνεις και λαμβάνεις γίνεται η ύλη η οποία καίει και σου μεγαλώνει ακόμη περισσότερο την επιθυμία. Όσο δηλαδή χορταίνει η θάλασσα από τα ποτάμια που πέφτουν μέσα, άλλο τόσο χορταίνει και ο πλεονέκτης ο οποίος είναι μοιάζει και με τον υδροπικό που όσο πίνει τόσο περισσότερο ρυψά. Άκαν θαγα όντως ο πλούτος ουδένα καρπόν έχουν. Είναι, λέει, ένα αγκάθι το οποίο δεν έχει κανένα καρπό. Δυσιδής και οφθήνε και χρήσαστε αηδής. Είναι άσχημος εις την όψη και εις τη χρήση κατατάει η αηδία. Πολλοί, όπως λέμε, που δεν δίνουν του αγγέλου τους νερό. Λοιπόν τους απτωμένους και λυπεί εκείνους οι οποίοι είναι μαζί του. Ού μόνον αυτός ου φέρει καρφών αιώνιων, αλλά και τους γνωμένους κατέχει να ποδίζει. Όχι μόνο, λέει, δεν δημιουργεί καρπών αιώνιων, αλλά και εκείνους που επιθυμούν την αιωνιότητα τους εμποδίζει. Φυσικά εδώ ομιλεί περί της χρήσεως, γιατί ακριβώς ο ίδιος ο πλούτος, όπως ξέρετε, είναι ένα άψυχο πράγμα. Ένα άψυχο πράγμα. Ούτε μιλάει, ούτε λαλάει. Αλλά πώς θα το χρησιμοποιήσεις. Είδα πολλούς νησεύοντας, και αυτό να προσέξετε, προσευχομένους, στενάζοντας, πάσαν, προσέξτε αυτό, πάσαν την αδάπανον ευλάβεια επιδεικνυωμένους. Ό,τι δεν έχει έξοδα, το κάνουνε. Και θα νηστεύσουνε, και θα προσευχηθούνε, και θα αγρυπνήσουνε, και θα κοπιάσουνε, μόνο το χέρι στην τσέπη να μην βάλουνε. Έχουμε γνωρίσει τη ζωή μας τέτοιες ψυχές. Να σε εξυπηρετήσει και σε κάτι, να κοπιάσει. Το χέρι στην τσέπη να μην βάλει μόνο. Να κάτσει να κλάψει στην εκκλησία, ναι. Τίποτα να μην προσφέρει στην εκκλησία μονάχα ή οπουδήποτε αλλού. Το κλάμα που είναι τσάπα βγαίνει. Βγαίνει. Πάσαν λοιπόν την αδάπανον ευλάβεια επιδεικνυωμένους. Οβολώνται έναν μη προεμένους της δικοπένης. Να δεν δίνουνε σε εκείνον που θλίβεται και στενοχωρείται κάποιον ομολό. Τι όφελος τούτης της λυπής αρετής, ουδέ γαρ παραδέχεται αυτούς η βασιλεία των ουρανών. Δεν τους δέχεται, λέει, η βασιλεία των ουρανών. Γιατί υπάρχει και άλλη ρίση του Αποστόλου Παύλου που λέει ούτε κλέπτε, ούτε ημιχή, ούτε πλεονέκτε, βασιλεία Θεού κληρονομήσουση. Όταν είδες, λέει, πλούσιον αρπάζοντα πέλητα, όταν δηλαδή το πλούσιο να αρπάζει τον πέλητα, να κλέβει δηλαδή τον πέλητα, τον φτωχό, αφήσει τον επηρεαζόμενο, μη σκέφτεσαι, λέει, τον πλούσιο, δάκρυσε όμως, λέει, και τον αρπάζοντα, για εκείνον ο οποίος εκείνη τη στιγμή τον κλέβει. Ο μεν γαρ αποτίθεται ρήπον. Εκείνος δε ο οποίος κλέπτεται, ξεφορτώνει αμαρτίες. Απορρίπτεται ρήπον. Ο δε προστρίβεται. Και ο μεν αδικείται, και ο μεν αδικηθεί ισοπελείται. Ο δε αδικήσας τα μέγιστα βλάπτεται. Εκείνος ο οποίος νομίζει ότι κέρδισε από αυτή την κατάσταση, βλάπτεται τα μέγιστα. Κάποια βασιλής δε εις Εμίραμις, βασίλισσα της Ασσυρίας, κατασκεύασε τον τάφο της και έγραψε τάφο. Ως τη σαν χρημάτων δεηθεί βασιλεύς, διελών των μνημείων λαβέτω όσα βούλεται. Όποιος δεηθέτει
κάποιος βασιλεύς ο οποίος θέλει χρήματα, μπορεί να σπάσει λέει, το μνημείο και να πάρει όσα θέλει. Το έσπασε λοιπόν το μνημείο αυτό ο Δαρίος. Διελών λέει χρήματα με ουχεύρε. Δεν βρήκε όμως χρήματα. Γράμμα σιδέ εταίρης εμέτυχε τάδε φράζουση. Βρήκε όμως κάποια επιγραφή μέσα η οποία έλεγε αυτά. Είμαι κακός εις τανίρ, εάν δεν ήσουν λέει κακός άντρας, κακός τανίρ, και χρημάτων άπλιστος και δεν ήσουν πλεονέκτης, ούκαν νεκρόν δίκας εκείνης. Δεν θα άσπαγες, του λέει, τα μνημεία. Αν ήσουν καλός άνθρωπος και αν δεν ήσουν πλεονέκτης, δεν θα έφτανε στο σημείο να σπάς τα μνημεία. Μη λέγε συνάζει των τοχών ένεκα. Έχουμε μία πλάνη που λέμε ότι μαζεύουμε για να δώσουμε. Γιατί η ελεημοσύνη θα μας βοηθήσει να μας ανοίξει τον παράδεισο. Μη λέγε συνάζει, λέει ο Αγίος Ιωάννης της Κλίμακος. Μη λέγε συνάζει των τοχών ένεκα. Γιατί, διότι δύο γάρ λεπτά τη βασιλεία ανηγόρασε η χείρα εκείνη. Εκείνη που λέει το Ευαγγέλιο ότι έριξε δύο λεπτά, γιατί αυτά μόνο είχε, τις άνοιξαν λέει τον παράδεισο. Δεν την ανοίγει η ποσότητα, αλλά η προαίρεση στον παράδεισο. Ξένος και παίρνεις, πάλι λέει ο Άγιος Ιωάννης της Κλίμακος, πολύ ωραία αποφθεγματικά και επιγραμματικά και λακωνικά. Ξένος και παίρνεις, πάμε τώρα στη θεραπεία κατά κάποιο τρόπο. Θεού κολλήριον. Ο ξένος λέει και ο παίρνεις είναι το κολλήριον του Θεού. Ο δεχόμενος αυτούς ταχαίως αναβλέψει. Όποιος χρησιμοποιεί λέει αυτά, ταχαίως θα αποκτήσει το φως της ψυχής του, θα βοηθηθεί. Μας ανοίγει δηλαδή δρόμους η ελεημοσύνη. Μας ωφελεί πάρα πολύ. Και τούτο δόγμα της του Θεού φιλανθρωπίας εστί, χείρε περιεστώσει και δακρύωσε, ουχή του παρόντος αλλά του μέλλοντος δύναται εξαρπάσε τανάτου. Αυτά τα οποία λέει δίνεις μπορούν να σε εξαρπάσουν και να σε απαλλάξουν από το μελλοντικό θάνατο, τον άλλο το θάνατο της ψυχής δηλαδή εννοεί, όχι το θάνατο του σώματος. Η ιατρή των τραυμάτων της ψυχής μας οι συμπαίνητες. Είναι λέει οι θεραπευτές οι παίνητες της ψυχής μας. Είναι οι ιατροί οι παίνητες. Φάρμακα ημίν παρέχωση είτε σε αυτόν χείρα. Σε εκεί που σου απλώνει λέει τη χείρα, να ξέρεις ότι σου δίνει φάρμακο, δεν σου παίρνει. Αυτά λοιπόν και το τελευταίο που έχω να σας πω και να κλείσω είναι ότι σε κάποιο μνημείο στη Ρώμη βρήκαν κάποια επιγραφή η οποία έλεγε εξόδευσα, εχάρισα, εφύλαξα και από κάτω είχα, έχω, έχασα. Δηλαδή αυτά που εξόδευσα τα είχα. Μια στιγμή και τελειώνω. Καταλαβαίνετε, δεν μπορούμε να συνεχίσουμε παραπέρα. Μια στιγμή, δώστε εδώ την προσοχή σας. Δώστε εδώ την προσοχή σας και τελειώνω. Εξόδευσα, εχάρισα, εφύλαξα και από κάτω είχα, έχω, έχασα. Αυτά που εξόδευσα τα είχα. Αυτά που εχάρισα, τα έχω. Τα έχω αυτά που εχάρισα. Και εκείνα τα οποία εφύλαξα, τα έχασα. Εκείνα τα οποία εφύλαξα, τα έχασα. Λοιπόν, πιευκόν τον Αγίον Πατρόνιμο. Amen.